Γεια σας κορίτσια, σήμερα θα έχουμε πάρα πολύ ενδιαφέρον το βίντεο. Προς το παρόν θέλω να σας δείξω κάποια νυχάκια που μου ήρθαν μετά από 1,5 μήνα περίπου. Όπως βλέπετε είχαμε χτίσει το ελεύθερο άκρο, το οποίο φαίνεται τώρα από πίσω μια χαρά. Κάναμε πολύ ωραία δουλειά, δεν έχει ούτε καν σκαλοπατάκι να είναι εμφανίσιμο. Σε αυτό το βίντεο θέλω να εστιάσω την προσοχή μας στην αφαίρεση του υλικού, αλλά και στο μανικιούρ λίγο πιο αναλυτικά. Εδώ πέρα βλέπουμε στο μισό νύχι έχουμε ένα χτύπημα, είχαμε βασικά, και σαν αποτέλεσμα έχουμε αποκόλληση. Έχουμε πει πολλές φορές ότι η φρέζα για την αφαίρεση είναι αρκετά μεγάλη, γιατί αν πάρουμε πιο μικρή σαν διάμετρος, πατώντας πάνω στο νύχι, βάζοντας την πίεση, θα μας κάνει βαθουλώματα. Πρέπει η κοιλίτσα λοιπόν της φρέζας που θα κάνουμε αφαίρεση να είναι λίγο έτσι, να είναι φαγωμένη η φρέζα, να μην είναι πολύ χοντρή όμως. Δεν χρησιμοποιώ γενικά πολύ βαριές φρέζες, αυτές χαλάνε τον τροχό, το στυλό του τροχού για την ακρίβεια, γιατί έχουν κάποιο βάρος και με την ταχύτητα, αν υπάρχει έστω λίγο, αν χάσει το κέντρο βάρους, θα υπάρχει πρόβλημα και στο μηχανισμό. Πράγμα το οποίο είναι ακριβό ο τροχός, οπότε λίγο πολύ τον προσέχουμε. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύω νύχια είχα δοκιμάσει αρκετές φρέζες για αφαίρεση. Σταμάτησα σε αυτήν που βλέπετε τώρα στο βίντεο. Μου άρεσε, τη θεωρώ ιδανική για μένα. Εσείς θα πρέπει να βρείτε μία που να σας αρέσει, να σας κάνει τη δουλειά, να είναι ιδανική για σας. Είναι καλό ο τροχός στην αφαίρεση να δουλεύει στο maximum. Όσο καλό και να είναι η χάλια, θα πρέπει να δουλεύει στο maximum, είναι καλύτερο, θα αφαιρεί καλύτερα τις στρώσεις, γιατί φανταστείτε, αν δεν είχε την ταχύτητα θα ήσασταν σε ένα σημείο και θα ζεσθενόταν χωρίς να κάνει τη δουλειά. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να βρείτε μία στάση εσείς η ίδια, να είναι σταθερά τα χέρια σας και τα δύο, με το αριστερό να κρατάτε το χέρι της πελάτη σας και με το δεξί που θα είναι αριστερό, που θα είναι καλά πατημένο πάνω στο τραπέζι, να κάνετε όλη τη δουλειά, να μην γλιστράει από εδώ και από εκεί, γιατί με την κάθε κίνηση λάθος που θα κάνετε μπορεί να γίνει τραυματισμός. Στην αρχή πάντα αφαιρούμε τις πρώτες στρώσεις, τις πάνω στρώσεις, που συνήθως είναι το σχέδιο, το χρώμα, που είναι εμφανίσιμα πράγματα. Εδώ πάνω στο μαύρο, ας πούμε, που διάλεξα επίτηδες αυτά τα νυχάκια, φαίνεται ακριβώς πώς βγαίνει το χρώμα. Όταν κάνουμε την αφαίρεση στα χέρια, το φρεζάκι πάει από πάνω προς τα κάτω, ενώ όταν πάμε στα πόδια, στα μικρά νυχάκια, ο τροχός μας δουλεύει από δεξιά στα αριστερά. Κάνουμε την αφαίρεση, θα το δούμε μετά σε κάποιο βίντεο που θα κάνω για πεντικιούρ. Ξεκινάμε πάντα από το κέντρο. Γιατί στο κέντρο, είπαμε, υπάρχει πιο χοντρό σημείο που λέγεται apex. Εκεί πέρα και να κάνετε για να πιέσετε λίγο παραπάνω τον τροχό, το φρεζάκι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν πρόκειται με ένα πάτημα να φτάσετε μέχρι το φυσικό σας νύχι, όσο λεπτή και αν είναι αυτή η στρώση του υλικού που έχετε πριν. Αφού φύγουμε από το κέντρο, πάμε αφαιρούμε το υλικό από τα πλευρά και τέλος πάμε στο σημείο που έχει μακρύνει από τη ρίζα. Είναι το πιο λεπτό σημείο αυτό και θέλει πιο πολύ προσοχή αυτό. Στη ρίζα λοιπόν πάντα δουλεύουμε από δεξιά προς τα αριστερά, δηλαδή δουλεύουμε οριζόντια, δεν πάμε πλέον με τις κινήσεις από πάνω μέχρι κάτω, γιατί μπορούμε να ξύσουμε και το φυσικό νύχι ταυτόχρονα. Είναι καλό γενικά να μην ακουμπάμε με αυτή τη φρέζα το νύχι. Γιατί αυτές που είναι για την αφαίρεση έχουν πολύ κοφτερά δοντάκια. Θα το δούμε αναλυτικά σε κάποιο βίντεο για τις φρέζες που θα ετοιμάσω. Προς το παρόν να ξέρετε ότι αυτή έχει παραπάνω δύναμη. Πώς είναι τα δόντια του καρχαρία, δεν μπορούμε να το δουλεύουμε σε ένα απαλό υλικό πάνω. Δεν γίνεται. Αυτό θα τραυματίσει κατευθείαν το φυσικό νύχι, οπότε προσπαθούμε όσο το δυνατόν να μην πάμε στο φυσικό νύχι με αυτές τις φρέζες.
Και αφού αφαιρέσουμε το χρώμα, βλέπουμε μετά τις άδειες τζέπες, τις αφαιρούμε και αυτές και σαν αποτέλεσμα έχουμε αυτό εδώ το νύχι που βλέπουμε στο περίπου, βλέπετε εδώ πέρα διαφανίζει, αν και είναι καμουφλιάζ το ακριτζέλ που είχα βάλει, παρόλα αυτά διαφανίζει το νύχι από κάτω και φαίνεται το φυσικό μας νύχι. Φαίνεται το σύνορο αυτό που είναι χτισμένο και που τελειώνει το φυσικό νύχι. Αποφασίζουμε να μικρύνουμε τα νύχια, να τα κοντίνουμε, αλλά να είναι πάλι αυτό το στενό τετράγωνο. Δεν θα το έλεγα μπαλερίνα γιατί είναι αρκετά κοντό το μήκος τώρα, να το πούμε στενό τετράγωνο. Οπότε και το μάκρος το παίρνουμε με τη φρεζά, να μην αργούμε με τη λίμα. Γενικά μην το φοβάστε τον τροχό, μας διευκολύνει σε πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή αν δεν έχετε πάρει ακόμα, πάρτε τον, μην το σκέφτεστε. Μειώνει αρκετά όλη τη διαδικασία, το χρόνο όλης της διαδικασίας. Από εδώ και πέρα θα πρέπει να πάμε στο μανικιούρ. Πριν ξεκινήσουμε το μανικιούρ, θα πρέπει να σμπρώξουμε τα πετσάκια μας με ένα βοηθητικό εργαλείο, είναι pusher, είναι ξυλάκι, ό,τι σας βολεύει. Εγώ δουλεύω με ξυλάκι πιο πολύ. Πρέπει να σμπρώξουμε όπως και δίποτε, να σηκώσουμε λίγο πολύ τα πετσάκια να μην ζοριστούμε για να μην ζοριστεί μετά το φρεζάκι, να μην σκαλώνει σε αυτά τα σημεία και μας κάνει πρόβλημα στο νύχι, στην επιφάνεια του νυχιού. Μη μας κάνει τρύπα πάνω στην επιφάνεια του νυχιού. Δεν πατάμε πάνω στο νύχι. Με την άκρη του εργαλείου μας προσπαθούμε να το σηκώσουμε απλά αυτό το δέρμα. Δεν πατάμε πάνω στο νύχι, αλλά σηκώνουμε κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν το εξηγώ καλά. Πώς δουλεύετε ένα φτιάρι, ας πούμε, βάζετε μέσα στο χώμα και το γερνάτε πλαγίως για να δείτε τι κάνετε, ας πούμε. Δεν ξέρω, δεν βρίσκω τώρα άλλο παράδειγμα, ας πούμε είναι αυτό. Ταυτόχρονα σε αυτό το βήμα βλέπουμε πόσος χώρος υπάρχει κάτω από το πετσάκι για να ξέρουμε πόσο βαθιά μπορούμε να βάλουμε τη φρέζα. Ξεκινάμε με μακριές κινήσεις για να ανοίξουμε, να ξεκολλήσουμε ακόμα παραπάνω το δέρμα πάνω από τον νύχι. Από εκεί και πέρα βλέπετε με τον αντίχειρα του αριστερού χεριού, του βοηθητικού μου χεριού, σηκώνω το δέρμα να βλέπω τι γίνεται και με το φρεζάκι, με πλέον κοντές και τοπικές κινήσεις δουλεύω την κάθε περιοχή. Την ταχύτητα τη μειώνουμε στη μέση, να μην είναι πολύ, γιατί με την κάθε κίνηση μπορεί να κάνετε τρύπα πάλι, να κάνετε πληγή, δεν κάνει. Ταυτόχρονα δεν πρέπει να είναι και πολύ χαμηλή ταχύτητα, δεν θα κάνει καθόλου δουλειά τότε. Θα πρέπει να εξασκηθείτε πάνω στο χέρι σας, αλλιώς δεν πρόκειται να καταλάβετε με τι ταχύτητες θα πρέπει να δουλέψετε. Άλλη λύση δεν υπάρχει. Πιάστε τις μαμάδες σας, τους μπαμπάδες, γιαγιάδες, παππούδες, ακόμη και τους άντρες σας. Εμένα ο άντρας μου έχει τραβήξει πολλά από μένα κάποια χρόνια. Εντάξει, τώρα δεν τον ενοχλώ πλέον, αλλά τα θυμάται και μου τη λέει. Σε αρχική φάση κάνουμε από το κέντρο προς τα αριστερά. Από εκεί και πέρα αλλάζουμε τη φθορά του τροχού και πάμε και να δουλέψουμε την άλλη πλευρά. Δεν πατάμε το φρεζάκι. Δεν περνάμε πάνω από τον νύχι 100 φορές. Ίσα ίσα πάνω στο νύχι πρέπει να γίνουν οι πρώτες κινήσεις που θα το καθαρίσουμε από τα πτερίγια που είναι κολλημένα πάνω στην επιφάνεια του νυχιού. Από εκεί και πέρα όλη η δουλειά μας, να τώρα ας πούμε που δουλεύω, σμπρώχνω προς το πλευρό, προς τα δεξιά το φρεζάκι μου, να ανοίξω το νύχι. Βλέπετε, δεν πάμε κατευθείαν στο βάθος, δεν χώνουμε το φρεζάκι και ανάμεσα στο νύχι και στο δέρμα. Σιγά σιγά βοηθάμε με το αριστερό χέρι, ανοίγοντας, τραβώντας το δέρμα προς το πλευρό για να μπορέσει το φρεζάκι να μπει πιο μέσα. Με την κυλίτσα της φρέζας, με το πιο χοντρό σημείο της φρέζας, δεν ακουμπάμε το πλευρό του νυχιού, γιατί με αυτό το πράγμα θα το λεπτύνουμε και θα έχουμε πρόβλημα μετά, θα σπάει από τα πλευρά το νύχι μετά μεγαλώνοντας.
Με τη κυλίτσα της φρέζας λοιπόν δουλεύουμε το δέρμα. Πάμε το φρεζάκι εκεί στο πλευρό, πατάμε στο πλευρό να ανοίξει το νύχι, να βλέπουμε το νύχι πώς είναι. Βλέπετε σιγά σιγά εμφανίστηκαν οι παράλληλες. Και αφού καταλαβαίνω ότι είναι καθαρά γύρω γύρω, χωρίς να αλλάξω την φθορά του τροχού, περνάω με αυτήν εδώ την κίνηση που βλέπετε στο βίντεο όλο το στεφάνι της επιδερμίδας γύρω γύρω από τον νύχι για να σηκώσω το δέρμα, να μπορέσω μετά να το κόψω πιο εύκολα. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα νύχι μαζί. Ωραία, τι κάνουμε πάλι? Προσπαθούμε να αποκολλήσουμε, να σηκώσουμε το δέρμα σε αρχική φάση πάνω από τον νύχι. Με τον αντίχειρα σμπρώχνουμε προς τα πίσω το δέρμα, βλέπουμε λίγο παραπάνω. Πάμε λίγο πιο βαθιά με το φρεζάκι. Πάλι με τον αντίχειρα σμπρώχνουμε το δέρμα, αφού βλέπουμε τι κάνουμε, ξανά πιάνουμε το φρεζάκι. Με το φρεζάκι σμπρώχνουμε το δέρμα προς το πλάι και προς τα πάνω. Βλέπετε, δεν ακουμπάω το νύχι με την κυλίτσα της φρέζας, μην το κάνω ζημιά. Φυσικά σε κάθε χέρι, σε κάθε δάχτυλο ξεχωριστά υπάρχουν κάποια σημεία που είναι πιο δύσκολα, πιο εύκολα, οπότε εστιάζουμε την προσοχή μας σε αυτά τα σημεία. Δεν πάμε τώρα, δεν υπάρχει φόρμουλα, κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Απλά εντάξει, υπάρχουν κάποιες στάνταρ κινήσεις. Εδώ ας πούμε σε αυτό το δάχτυλο είναι λίγο παραπάνω σκληρά τα μαξιλαράκια. Εδώ στο πλευρό βλέπετε το δουλεύω και ταυτόχρονα χάναμε και την εστίαση εδώ πέρα. Εντάξει, φαίνεται όμως παρόλα αυτά έχετε καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Όπως επίσης εγώ τώρα στο βίντεο που βγάζω φυσάω τη σκόνη, να πω την αλήθεια. Δεν κάνει όμως αυτό, πρέπει με ένα βρουτσάκι να σκουπίζουμε να αφαιρούμε τη σκόνη με τις κινήσεις προς τα πάνω, από κάτω προς τα πάνω, για να φεύγει η σκόνη με αυτόν τον τρόπο. Εγώ απλά με την κάμερα δεν βολεύομαι καθόλου, να πω την αλήθεια, και όλο αυτό το σύστημα να κρέμεται πάνω από το χέρι δεν με βοηθάει. Οπότε αυτό εδώ το βήμα απλά σας το λέω, δεν το δείχνω. Έχουμε τελειώσει την αριστερή πλευρά, αλλάζουμε τη φθορά του τροχού και πάμε τώρα στα δεξιά. Ξανά λέω τα ίδια, δεν πατάμε να φτάσουμε στο κέντρο της γης εδώ πέρα, βοηθάμε σιγά σιγά με τον αντίχειρα και το μισαίο του αριστερού χεριού, βοηθάμε, σμπρώχνουμε το δέρμα, βλέπετε, λίγο το δέρμα πατάμε για να φύγει, για να ανοίξει το νύχι λίγο παραπάνω. Από εκεί και πέρα, αφού βλέπουμε τι κάνουμε, παίρνουμε το φρεζάκι και περνάμε από εκεί μόνο, από εκείνα τα σημεία που βλέπουμε. Δεν δουλεύουμε ποτέ, μα ποτέ, κάποιες περιοχές που δεν βλέπουμε. Είναι σίγουρη πληγή. Όταν ζει η φρεζά τη ζωή της, φυσικά αυτό θα γίνει. Πρέπει να την ελέγχουμε. Όλη αυτή η διαδικασία γίνεται χωρίς να πατάμε. Ειλικρινά, όταν πατάμε δεν γίνεται κάτι καλύτερο. Φυσικά βάζουμε κάποια δύναμη, αλλά είναι τόσο ελάχιστη που σας λέω δεν πατάμε. Το κάθε δάχτυλο, την κάθε περιοχή περνάμε τόσες φορές όσες νομίζουμε ότι μας αρκεί οπτικά. Αν είναι ωραίο, τότε σταματάμε, αν είναι καθαρό. Φυσικά στην αρχή παίρνει πολύ χρόνο όλη αυτή η διαδικασία. Μετά όμως οι κινήσεις αυτές γίνονται αυτόματες και θα δείτε πως θα καλυτερέψει πάρα πολύ η δουλειά σας. Αφού τελειώσουμε την καθαριότητα, χωρίς να αλλάξουμε πάλι τη φθορά του τροχού, περνάμε όλο το στεφάνι από μέσα με το φρεζάκι. Αυτή η κίνηση όμως γίνεται με τη μύτη της φρέζας, να μην ακουμπάμε καθόλου τον νύχι, γιατί είναι επικίνδυνο, μπορούμε να το τραυματίσουμε. Αυτή η κίνηση εδώ πέρα μας βοηθάει να ανασηκώσουμε αρκετά τα πετσάκια, έτσι ώστε να είναι πιο εύκολη η αφαίρεσή τους με το ψαλιδάκι ή με το κοπτάκι, αντίστοιχα τι δουλεύετε. Αφού ανασηκώσουμε το στεφάνι, βλέπουμε τι άλλο δεν μας αρέσει, δουλεύουμε κάποια σημεία που μας ενοχλούν οπτικά και από εκεί και πέρα περνάμε στο κοπτάκι. Ακούγονται τα παιδιά μου στο πίσω πλάνο, τραγικό δηλαδή. Είναι και 4, όχι τίποτα άλλο, δεν υπάρχει ηρεμία στο σπίτι.
Δεν πειράζει, εμείς συνεχίζουμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε να αφαιρέσουμε όλο αυτό το δέρμα, να μην κάνουμε κόμπι, να δουλέψουμε μόνο με την μπαλίτσα. Προτρέχοντας κάποια βήματα μπροστά, θα σας πω ότι σε αυτά τα χέρια το δέρμα είναι λίγο λαστιχένιο, τα πετσάκια, δεν μπορώ να τα κόψω με την μπαλίτσα για κάποιον λόγο, δεν κόβεται απλά, είναι λάστιχο, οπότε σε αυτά τα χέρια δουλεύω κόμπι μανικιούρ. Χρησιμοποιώ, δηλαδή σηκώνω τα πετσάκια, τα κόβω με κάποιο εργαλείο και από εκεί και πέρα γυαλίζω με την μπαλίτσα, αφαιρώ με την μπαλίτσα κάποια σημεία που έχουν μείνει. Μιας που βγάζω βίντεο όμως, θέλω να σας δείξω πώς γίνεται ακριβώς αυτή η δουλειά. Βλέπετε τη στάση του χεριού που είχα κάνει, που είχα δώσει για να ξεκινήσουμε με την μπάλα να δουλεύουμε. Με την μπάλα πρώτα πάλι ανασηκώνουμε, λεπταίνουμε το δέρμα αυτό και από εκεί και πέρα βλέπετε σιγά σιγά βήμα βήμα πάλι το παίρνουμε έτσι, το αλλάζουμε τη στάση και πηγαίνουμε προς τα πάνω για να τα κόψουμε. Βλέπετε δεν θέλει να κόψει με τίποτα, με ζορίζει, δηλαδή είναι πιο εύκολο να φύγει έτσι με το ψαλιδάκι. Σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις είναι πολύ εύκολο να κάνουμε πληγή πάλι. Οπότε αν βλέπετε ότι δεν κόβεται, καλύτερα αφήστε την μπάλα, πάρτε ένα κοφτάκι, κόψτε το δέρμα αυτό και από εκεί και πέρα με την μπάλα δουλέψτε τα αυτά που έχουν μείνει. Εγώ αφού ξέρω αυτό το δέρμα, συνεχίζω, κόβω ό,τι κόβεται, από εκεί και πέρα θα πάρω το κοφτάκι, θα κόψω αυτό που δεν κόπηκε και θα ξαναπεράσω με την μπάλα. Ορίστε, εδώ πέρα πήρα το κοφτάκι, αλλά αφού με ενοχλεί η κάμερα πάλι δεν μπορώ να εστιάσω την προσοχή μου, δεν βλέπω απλούστατα τίποτα, προσπαθώ να κόψω, εντάξει, κόψαμε, βλέπετε πόσο έμεινε, στην ουσία κάναμε διπλές δουλειές, θα μπορούσαμε απλά να τα κόψουμε τα πετσάκια με το κοφτάκι και να τα περάσουμε με μπάλα και θα είχαμε ήσυχο το κεφάλι μας. Λοιπόν, θα δουλέψουμε στο δεύτερο νύχι με τον τρόπο που δουλεύω τώρα και θα δείτε πόσο πιο εύκολο είναι. Χωρίς τη δεύτερη σκέψη λοιπόν, πιάνουμε το κοφτάκι, κατευθείαν αφαιρούμε αυτά τα πετσάκια που πετάνε, τέλος πάντων, αυτά που έχουμε σηκώσει. Εδώ πάλι προσεκτικά, δεν κόβουμε όλο αυτό το δέρμα που πετάει, προσέχουμε, καλύτερα να πάρουμε πιο λίγο και μετά να πάρουμε ακόμα κάποια που έχουν μείνει από το να πάρουμε και να τα ματώσουμε κατευθείαν όλα. Βλέπετε εδώ πέρα πάλι επιστρέφω σε αυτό το σημείο, πάλι κάνω κάποιες κινήσεις, άστα να πάνε, από την κάμερα φαίνονται τώρα. Τέλος πάντων, πρέπει λοιπόν να προσέχουμε τι κάνουμε, μην παίρνουμε παραπάνω από ό,τι χρειάζεται, γιατί αυτό δεν είναι καλό. Ο οργανισμός μας βλέπει, νιώθει τα πάντα, οπότε εκεί που είναι οι πληγές θα δουλέψει παραπάνω και θα έχει παραπάνω πετσάκια μετά και θα έχουμε τέρμα αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό που θέλαμε να φτάσουμε. Πάλι πιάνουμε την μπαλίτσα στα χέρια, γυαλίζουμε κάποια σημεία στο προηγούμενο νυχάκι που μας έχουν μείνει, το γυαλίζουμε αρκετά να μας αρέσει και πάμε στο νυχάκι που κάναμε δεύτερο, που κόψαμε κατευθείαν και γυαλίζουμε από εκεί και πέρα και εδώ βλέπετε πολύ πιο γρήγορα πάει η δουλειά και κόβουμε κατευθείαν αυτά που έχουν μείνει. Σε αρχική φάση την μπαλίτσα τη κρατάμε πολύ κοντά στο νύχι, μπορεί να ακουμπάμε και το νύχι λίγο, δεν πειράζει, και σμπρώχνουμε τα πετσάκια προς τα πίσω.
Μετά γυρνάμε το χέρι σε στάση που βλέπετε τώρα και προχωράμε 1 χιλιοστό προς τα πάνω, λίγο προς τα πάνω και άλλο και δουλεύουμε έτσι αφαιρώντας όλα τα πετσάκια με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτή τη φάση ο τροχός μας δουλεύει στο μίνιμουμ. Και αυτό το σημείο θα πρέπει να το κάνετε πρακτική πάνω σας για να δείτε ακριβώς σε τι ταχύτητα ο δικός σας ο τροχός αρχίζει και δουλεύει την μπαλίτσα. Η μπαλίτσα μπορεί να είναι πιο μικρή, πιο μεγάλη, δεν παίζει τόσο ρόλο. Εμένα με βόλεψε η μεγάλη, δουλεύω τη μεγάλη. Εσάς μπορεί να σας αρέσει λίγο πιο μικρή και ακόμα πιο μικρή, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και κάποια άλλα σχήματα, να μην είναι μπαλίτσα, μπορεί να είναι κάποια αχλάδια, δεν ξέρω κι εγώ πώς ονομάζονται αυτές. Ο σκοπός είναι να δουλέψουμε αυτές τις περιοχές που κόψαμε, να μην έχουμε μετά τα δερματάκια που πετάνε. Από εκεί και πέρα παίρνουμε ένα μορομάντιλο, μία οδοντογλυφίδα και καθαρίζουμε όλο αυτό το γύρω τον ήχη να μην υπάρχει σκόνη. Όταν θέλουμε να κάνουμε φωτογραφίες ωραίες, ένα βίντεο ωραίο να ανεβάσουμε στο προφίλ μας, πάντα προσπαθούμε να είναι όχι απλά σωστή δουλειά, αλλά να είναι και καθαρή δουλειά. Όταν είναι παντού γεμάτα με σκόνες, με δεν ξέρω και εγώ τι, φαίνεται λίγο άσχημα, συμφωνείτε? Και λοιπόν αυτό είναι το αποτέλεσμα που έχουμε εν τέλει. Νομίζω ότι δουλέψαμε ωραία σήμερα, νομίζω εξηγήσαμε αρκετά πράγματα. Παρόλα αυτά, αν έχετε κάποιες απορίες πάλι, welcome στα σχόλια. Πιστεύω πως είδαμε αρκετά πραγματάκια σήμερα. Σας ετοιμάζω και άλλα βίντεο με πολλή πληροφορία, δεν ξέρω, με έχετε κάνει και απέκτησα φτερά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ότι είστε μαζί μου. Φιλάκια πολλά, τα λέμε στα επόμενα βίντεο.